πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη και πιο αποδοτική στα social media. Πώς γίνεται αυτό? Με τα εργαλεία που θα δούμε στη συνέχεια. Αυτά τα εργαλεία που θα παρουσιάσουμε σήμερα είναι free. Υπάρχουν βέβαια, μπορεί κάποιος να πληρώσει και κάποια χρήματα σε αυτά για να πάρει κάποια παραπάνω features, αλλά τα βασικά, αυτά που μας ενδιαφέρουν εμάς, είναι free. Γι' αυτό και τα παρουσιάζουμε. Αν για να παρουσιάσουμε εργαλεία paid, δεν θα έχει νόημα. Λοιπόν, πρώτο στη σειρά είναι το TweetDeck. TweetDeck και Hootsuite είναι δύο εργαλεία τα οποία είναι σχεδόν ίδια. Δηλαδή είναι πλατφόρμας aggregation. Δεν ξέρω αν τα χρησιμοποιεί κάποιος από εσάς. Εγώ το βρήκα αναβόλυτο το Hootsuite όμως. Το χρησιμοποιούσα. Το Hootsuite, η διαφορά τους είναι η εξής. Μέχρι πρώτη στο TweetDeck μπορούσες να δεις Twitter και Facebook accounts. Τώρα έκοψε το Facebook. Βλέπεις μόνο Twitter. Οπότε καταλαβαίνετε ότι. Το Hootsuite, η ελληνική τα πάντα